αναπροσαρμογή είναι phishing, ναι. Το Palms, το 69. Το αλλάξατε τα φώτα, ναι. Καινούργιες βάσεις. Όλα έτσι ώστε να έρθει στα μέτρα μου. Γεια σας ρε παιδιά, τι κάνετε? Σήμερα έχω ετοιμάσει ένα βίντεο που πιστεύω ότι οι περισσότεροι θα βαρεθείτε πάρα πολύ. Στο τέλος έχει ψάρια όμως. Για μένα ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον, πλάκα κάνω, νομίζω θα είναι ενδιαφέρον για πολλούς. Είναι η ολική ανακατασκευή ενός καλαμιού. Πήραμε το Palms 69 UL, το pinwheel του Αλέξανδρου, του Ντούνι, ο οποίος το βγάλε τα μάτια, δεν ξέρω πόσα χρόνια το είχε. Το ψάρεψε πάρα πολύ. Είναι ένας κορμός που εκτιμώ ιδιαίτερα, που βόλεψε τον Αλέξανδρο όσα χρόνια το χρησιμοποίησε και ήθελε να το κάνουμε καινούριο. Οπότε θεώρησα πως ήταν ευκαιρία να δείτε κι εσείς πώς γίνεται αυτή η διαδικασία, να πάρετε ιδέες και να βάλετε στο μυαλό σας ότι αυτό μπορεί να γίνει σε όλα τα καλάμια, ασχέτως κόστους κτλ. Αρκεί να θεωρείτε εσείς ότι αξίζει τον κόπο. Όταν έρχεται οποιοδήποτε καλάμι στα χέρια μας για ανακατασκευή, το πρώτο πράγμα που εξετάζουμε είναι τι μπορεί να σωθεί από πάνω. Και μετά εξετάζουμε τι θέλει ο κάτοχος να αλλάξει. Το εύκολο σε όλα τα καλάμια είναι οι οδηγοί. Οι οδηγοί βγαίνουν, αλλάζουν, γενικά γίνονται επισκευές πάρα πολύ εύκολα. Το πιο δύσκολο κομμάτι είναι το κομμάτι αυτό που με βλέπετε και κάνω τώρα. Το να αφαιρέσεις από ένα καλάμι όλα τα υλικά πίσω, πόσο μάλλον σε μια τέτοια ποιότητα καλάμι, όπως είναι τα Palms, που έχουν ξύλινα inserts, που έχουν μέταλλα, που έχουν διακοσμητικά δαχτυλιδάκια κτλ. Αυτά όλα είναι πολύ πιο δύσκολα, όπως καταλαβαίνετε. Απαιτούν μεθόδους δραστικές. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα με πίεση, ας πούμε. Χρειάζεται συνήθως θερμοκρασία και κάτι που να κόβει. Θέλουμε πριόνι, χρησιμοποιούμε μικρό τροχό, Dremels, χρησιμοποιούμε διάφορα τέτοια εργαλεία έτσι, που ακούγονται λίγο βία, αλλά δεν γίνεται αλλιώς. Εδώ θα δείτε ότι, όπως θα πω και μετά σε κάποια φάση, τα περισσότερα κομμάτια εν τέλει καταφέραμε να τα λύσουμε. Το σκεπτικό που είχα στο μυαλό μου ήταν εξ αρχής να το κρατήσω το ξύλο. Εμένα, να σας πω την αλήθεια μου, ενώ τους κορμούς αυτούς και συγκεκριμένα τη σειρά της pinwheel τους κορμούς της Palms και συγκεκριμένα το 69 UL τους έχω σε πάρα πολύ μεγάλη πώληση και τα γουστάρω τα καλαμάκια αυτά. Αυτό το στήσιμο με το ξύλο και το τόσο σκληρό κτλ. Εμένα δεν με βολεύει. Είναι λίγο εκτός της δικής μου της φιλοσοφίας. Καταλαβαίνω το αισθητικό ότι είναι πάρα πολύ ωραίο το κομμάτι, αλλά στα χέρια μου είναι λίγο δίσκαμπτο, είναι λίγο σκληρό. Θεωρώ το ξύλο ότι είναι ένα ωραίο υλικό, ταιριάζει σε πιο παραδοσιακά καλάμια, ίσως σε κάποια builds και σε κάποιες καταστάσεις να ταιριάζει καλύτερα. Εδώ το βρίσκω λίγο off. Αυτό, ξαναλέω, είναι δικό μου προσωπικό και δεν έχει να κάνει ούτε με την Palms ούτε με τα καλάμια της, μια γνώμη. Τον Αλέξανδρο τον βόλεψε, αλλά η αλήθεια είναι ότι αυτό το στήσιμο με τη σκέλετον και το τόσο λεπτό και πίσω δεν ήταν και το καλύτερό του. Οπότε θα μας πει και αυτός μετά ακριβώς τι ήθελε. Αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν γλιτώναμε και πολλά σε αυτή την περίπτωση. Έπρεπε να βγάλω τα πάντα από πάνω. Για αρχή τα πίσω όλα αφαιρεθήκαν σχετικά εύκολα, μόνο με ζέσταμα. Κατάφερα με το πριόνι, με το σιδηροπρίωνο σιγά σιγά να αφαιρέσω και τα παλιά βιδώματα του καλαμιού και με το κοπτάκι εδώ πέρα, όπως βλέπετε, να πάρω τα σήματα και τα διακοσμητικά. Είναι ένα κομμάτι που από μόνο του θα σας δείξω κάποια στιγμή και λείπει από το βίντεο, είναι το πώς έχω αφαιρέσει τους οδηγούς από πάνω από το καλάμι. Αυτό θα το κάνουμε ένα βίντεο χώρια, γιατί νομίζω ότι θα βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο που θέλει να ασχοληθεί λίγο με το θέμα και να κάνει μια επισκευή σε ένα καλάμι του παλιού ή κάτι. Πες το Μάικ. Τίποτα, το παρακολουθώ. Άμα δεις, τα έχω γλιτώσει όλα. Τα έχω βγάλει.
Τα εξαρτήματα για να τα χρησιμοποιήσεις. Όχι, δεν χρησιμοποιούνται. Καλά, ναι. Απλά δεν χρειάστηκε να βάλω πάνω τροχούς και τέτοια. Δηλαδή βγήκαν απλά με ζέσταμα και λυθήκανε. Εδώ είμαστε στο δεύτερο μέρος της εκπομπής. Τώρα βγάζω όλα τα παλιά αυτοκόλλητα και τέτοια. Κλειστή την έχεις, Ποια? Κλειστή. Η διαδικασία αυτή που παρακολουθείτε είναι μια διαδικασία που μας αρέσει πάρα πολύ στη μαγαζί. Για μένα είναι από τις πιο δημιουργικές, γιατί δεν είναι μόνο ότι πρέπει να χτίσω κάτι, είναι ότι πρέπει να αποδομήσω και κάτι. Και αυτό πρέπει να το κάνουμε με τρόπο που να μην το χαλάσουμε. Οπότε είναι μια διαδικασία που με πάντα έτσι με ιντριγκάρει. Αυτές οι δουλειές είναι από τις αγαπημένες μου, τέλος πάντων, και γι' αυτό και έχουμε δώσει αρκετή βάση στην επισκευή των καλαμιών και σας λέω ότι είναι άσχετη με το κόστος. Εδώ, όπως είπα και πριν, έχω τελειώσει σχεδόν με τα πάντα από πάνω από το καλάμι. Έχει μείνει κορμός, μπλάνκ εντελώς, και αυτό που θέλω να κάνω τώρα είναι να σώσω το ξύλο. Γιατί δεν είχα συνεννοηθεί με τον Αλέξανδρο, δεν είχα συνεννοηθεί με τον Αλέξανδρο για το πώς θα είναι ακριβώς το τελικό. Θα δείτε ότι μετά τα λέμε λίγο. Αλλά επειδή ήταν δύσκολο να βγει το ξύλο, γιατί γενικά είναι πολύ καλομονταρισμένα τα palms, σκέφτηκα να το κράταγα είτε να χρησιμοποιούσα μια ίδια τύπου βάση, απλά πίσω μετά να έβαζα το carbon που θα δείτε στο τέλος, είτε να το κρατούσα σαν insert. Δηλαδή να το έτρωγα και να ήταν εσωτερικά από την καινούργια βάση που θα βάζαμε. Η ένα είναι για πολλά τεχνητά. Τώρα, άμα ήθελες για ντόστουμ, κανονικά θα στη 0. Η μηδέν αυτή, Η άλλη είναι πολύ μεγάλη. Αυτή είναι πολύ μεγάλη. Πάρα πολύ μεγάλη. Και σου πω και δεν ξέρω μήπως η μηδέν είναι. 0-0, κοίτα. Πας στο LRF. Είναι μικρούλα. Όχι, δεν μπορείς να τη δουλέψεις. Μια χαρά μπορείς να τη δουλέψεις. Πόσο drag έχει, πόσο... Στο drag δεν πρόκειται να φτάσει ποτέ 2,5 κιλά. Δηλαδή αποκλείεται να πας στα φρένα στους 2,5 κιλά, ακόμα και με 1,2 να είσαι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αλλά το πρόβλημα είναι, άμα είναι χοντρά τα σύρματα από το τεχνητό, μην ξεχυλώνει. Είναι και αυτό ένα. Γιατί δεν θα βάλεις μόνο το στούμ. Να βάλεις κανένα στήλο, ξέρω εγώ. Γι' αυτό σου λέω. Ενώ η 0 είναι καλύτερη. Η 1 είναι και για μεγάλα τεχνητά. Δηλαδή μπορεί να βαρέσεις και 40 τεχνητά και πιο μεγάλο. Εδώ ξεκινάει μία από τις αγαπημένες μου φάσεις στην όλη διαδικασία, που είναι η συνεννόηση με τον κάτοχο, στην προκειμένη τον Άλεξ, για το τι θα βάλουμε πάνω. Γιατί τα υλικά είναι πάρα πολλά και απαιτούν από μένα και από εμάς γενικά στο εργαστήριο να σκεφτούμε πολλή πλευρά και να προτείνουμε. Ναι. Πιο slim. Όχι, ωραίο. Μια χαρά είναι. Κάτω λίγο με πιο λεπτό μόνο τέτοιο. Δεν θα πάει στο λιμάνι, Λίγο. Με carbon. Βάλουμε ένα λίγο πιο γκρι. Σκέλε θα το στήσεις. Θέλω να κρατήσω το ξύλο. Το ξύλο, οκ. Ωραία, για να κρατήσω το ξύλο μόνο σκέλετο μπορώ να βάλω. Άμα βάλεις από εκεί και κάτω την carbon, όπως κάναμε αυτά. Όχι, θα βγει πολύ κοντό, Ποιο? Όχι όλους, μονοκόμματο μετά το σπήρωμα. Σπάσιμο στη δεδομένα να βρεις το οποιοδήποτε. Άμα πρέπει να πάει ένα τέτοιο δηλαδή κομμένο εδώ. το πολύ βασικό. Αυτό τώρα έχει... Άσχετο με αυτό, έτσι κι αλλιώς μονοκόμματο θα βγει. Μένω μόνοι με το σκυλί. Λέγε ένα δράφο. Εντάξει, δεν θα τα βάλω, ρε μαλάκι. Βάλε ένα φάρο, αδερφέ. Σε φύγει τίποτα στο μοντάζ. Ανθρώπινο είναι, αδερφέ. Έβρισα την ηλικία. Εντάξει, ανθρώπινο. Τώρα δεν χρειάζεται. Η άλλη δήλωσε ότι μένει μόνη της με το σκυλί. Κληρονόμησα το σπίτι της μάνα μου, είναι 640 τετραγωνικά, αλλά μένω μόνη μου με το σκυλί, ξέρω εγώ. Απλώς τους μπλοκάρω και δεν διαβάζω. Οπ. Λοιπόν, εδώ καταλήξαμε νομίζω. Για δες, Αποστόλη, σ' αρέσει. Είναι και κοντά στο στήσιμο αυτό που έχουμε ξεσηκώσει τώρα τελευταία εκεί με τον Μόντζο. Κράτησες και το ξύλο. Εγώ θα ρωτήσω, Ναι. λέει κάποιος του προσωπικού ότι κάνει Ναι. την ακρίβεια. Ε, Την ερώτηση. θα φας αυτό εδώ που θα παίξει με VA να μπει εδώ. Όπως γνωρίζετε πολύ καλά, έχουμε Α, ναι. λάβει μια
Α, δεν το έχεις φορεμένο πριν. Έχουν υπάρξει πολλοί. Λοιπόν, ο Αλέξανδρος τώρα λέει. Ο Αλέξανδρος λέει. Δεν έκατσε καλά, δεν έκατσε καλά. Ο Αλέξανδρος λέει. Θα το σκοτωθούμε τώρα. Ότι θέλει να έχει το δάχτυλο απευθείας επαφή με τον μπλάνκ. Οπότε δεν τον βολεύει αυτό εδώ. Αλλά εγώ τον λέω ότι το δάχτυλο φτάνει. Αλέξανδρε, είναι μικρό. Δεν ξέρω τώρα άμα θα φτάνεις, αλλά εμένα φτάνει το δάχτυλο και ίσα ίσα βολεύει κιόλας να ακουμπάει και κάπου, να μην έχω κενό. Τώρα ό,τι θες. Επίσης πίσω, αν δεν θες να βάλω το carbon, μπορούμε να βάλουμε EVA ή μπορούμε να μην βάλουμε τίποτα. Να τα αφήσουμε γυμνό και να βάλουμε στο τέλος αποστολή. Ναι. Για δώσ' μου λίγο. Δηλαδή να είναι έτσι. Έτσι θα είναι. Δεν ξέρω αν μας αρέσει αυτό. Καλό. Να είναι γυμνό. Κάτσε γιατί να μας πει άμα το θέλει έτσι ή αλλιώς. Κάτσε πριν το χαλάσουμε. Άρα ακόμα δεν κάνω ούτε μικρό EVA. Περίμενε. Μικρό EVA, ναι. Θα το ήθελα, εγώ δεν μπορούσα να μας αρέσει σε αυτό. Έλα ρε, τώρα τα είδα τα μηνύματα που έστειλες πιο πάνω. Όχι, βγαίνει, αλλά είναι λίγο επικίνδυνο. Είναι λίγο επικίνδυνο γιατί είναι massive και πρέπει να το κόψω, δηλαδή δεν έχει ελαστικότητα να πεις ότι θα κάνω μια τομή και θα το κάνω έτσι με το κατσαβίδι και θα ανοίξει. Πρέπει να το βγάλω όλο από πάνω. Και επίσης δεν μπορώ και να το ζεστάνω για να ξεκολλήσει, οπότε είναι λίγο περίεργο. Εκτός άμα κρυφτεί, δηλαδή άμα το φάμε ας πούμε με το γυαλόχαρτο, το λεπτίνο και το χρησιμοποιήσω σαν άρμπορ για την επόμενη για την επόμενη τη βάση. Θα πρότεινα και αυτό. Να μην φαίνεται δηλαδή, αντί για να βάλω ταινίες από κάτω ή foam, να αφήσουμε το ξύλο. Τι βάση θα σ' άρεσε να βάλουμε πάνω? Έχεις κάποια στο νου σου που σε βολεύει? Από αυτές ας πούμε που χρησιμοποιούμε, που έχεις πιάσει, ποια σε βολεύει πιο πολύ στο χέρι σου? Ωραία. Οπότε ο Αλέξανδρος δεν θέλει το ξύλο. Το carbon το θέλει όμως. Ωραία. Κρατάμε όλα εδώ. Όλα εδώ. Κατάφερα να βγάλω το ξύλο που ήθελε ο Άλεξ. Έμεινα με τον κορμό και τώρα ξεκινάει το καλό. Έτσι. Επειδή μου είπες ότι σ' άρεσε το carbon πίσω. Δεν είναι χοντρό καθόλου. Το carbon αυτό που βλέπεις είναι 14 χιλιοστά. Τώρα αν σ' αρέσει πίσω το split, εντάξει δεν το συζητώ. Εμένα δεν μου αρέσει. Επίσης θεωρώ ότι δεν βοηθάει για το καλάμι του κλέβει λίγο από τη δύναμη, ενώ πίσω το μονοκόμματο βοηθάει. Τώρα ό,τι γουστάρεις. Και επίσης άμα θες μπορούμε να βάλουμε και EVA πίσω μονοκόμματο. Αλλά εντάξει τώρα αφού θα κάνουμε καστομιά ρε φίλε, ας είναι ωραίο. Και το είδα προχθές στο Mark Hall, γι' αυτό το σκέφτηκα. Μα αυτό το έχω πάρει αυτό. Έχεις πάρει τα σιδεράκια πια? Ναι, κάπου είναι. Λοιπόν, έλα εδώ να δεις. Σε έχω βάλει και ταινίες για να είναι stop. Σε αυτά τα σημεία εδώ που καργάρουν στις ταινίες πρέπει να ακολουθούν τα arbors. Μπορούμε να βρούμε μια αντίστοιχη μητούλα. Και μετά μπαίνει αυτό από πάνω, όπως είναι, και έρχεται ακριβώς εδώ και τελειώνει. Εδώ βλέπετε πως είναι τα εσωτερικά, τα άντερα ας πούμε, του καλαμιού του συγκεκριμένου. Γενικά όλα τα υλικά που χρησιμοποιούμε θα δείτε ότι είναι καινούργια υλικά. Χρησιμοποιούμε τα καλύτερα δυνατά υλικά που βοηθάνε στην ανάδειξη ενός καλού κορμού, όπως στην προκειμένη περίπτωση. Εδώ έχουμε μοντάρει το βασικό κομμάτι του καλαμιού το πίσω με αυτό το μονοκόμματο carbon που βλέπετε, πάνω στο οποίο θα μπει η βάση του μηχανισμού. Είναι ένα πολύ πρωτότυπο σετάρισμα. Δεν το έχω δει κάπου. Στον ύπνο μου το έχω δει βασικά. Το δοκίμασα. Αυτό εδώ του Αλέξανδρου ήταν το τρίτο-τέταρτο καλάμι που έστησα με αυτό. Και σε αυτό το στήσιμο θα είναι βασισμένο και το module που θα βγει το καλοκαίρι, το παραγωγικό μας, το πρώτο καλάμι της ημέρας, το παραγωγικό. Θα σας το δείξουμε τις επόμενες ημέρες. Το περιμένουμε από στιγμή σε στιγμή.
Αυτό το στήσιμο βοηθάει πάρα πολύ στο να ενισχύσεις πίσω και την δύναμη του καλαμιού, γιατί γίνεται ένα με το κάρμπον και βοηθάει πάρα πολύ στο πώς κατανέμονται οι δυνάμεις και να βοηθάει να βγάλει ο κορμός τη δύναμή του πιο εύκολα. Επίσης είναι πάρα πολύ ωραίο στήσιμο όσον αφορά τη μεταφορά της πληροφορίας. Είναι εμπνευσμένο από τα χερούλια, τα κάρμπον, τα μονοκόμματα που κυκλοφορούν τα τελευταία χρόνια. Έχει ακριβώς την ίδια αίσθηση και το ίδιο feel, ας πούμε, στο χέρι και στο ψάρεμα. Είναι λίγο πιο οικονομικό και επίσης είναι πιο ευμετάβλητο, γιατί με ένα τέτοιο τύπου στήσιμο μπορείς να παίξεις πάρα πολύ με το μήκος του μπατ πίσω χωρίς να επηρεάζεσαι από τα έτοιμα και να πρέπει να κάνεις αλχημίες, ας πούμε, για να σου βγουν. Εδώ έχουμε περάσει, όπως βλέπετε, στο δέσιμο του καλαμιού, το οποίο το έχω επιμεληθεί εγώ προσωπικά, Αλέξανδρε. Μας βοήθησε ο Μιχάλης, η αλήθεια είναι, στους οδηγούς στο τέλος που ήταν οι μονοχρωμίες. Δεν έχω κάνει κάτι ιδιαίτερο και ο Αλέξανδρος δεν ήθελε να είναι φορτωμένο το καλάμι. Έχουμε κάνει μαύρα δεσίματα με κάποια χρυσά διακοσμητικά, έτσι, κάποιες σπήρες. Είναι λιτό και απέριτο, θα έλεγα, το καλάμι. Θέλαμε να είναι έτσι ιαπωνικά πρότυπα αισθητικής. Μην ξεχνάμε ότι ο κορμός από εκεί προέρχεται και το στήσιμό του και η φιλοσοφία του, οπότε μείναμε πιστοί σε αυτό. Τα δεσίματα τα υπόλοιπα πάνω στο καλάμι είναι απλά μαύρα, με ανοιχτό χρώμα, αν θυμάμαι καλά, τα μπροστινά, για να είναι πιο εμφανής η κίνηση και το δούλεμα της μύτης του καλαμιού. Το δέσιμο γενικά είναι μια διαδικασία η οποία, παιδιά, απαιτεί κάποιο χρόνο και το στέγνομα μετά οι κόλλες, αλλά το σωστό δέσιμο των οδηγών είναι πολύ μεγάλη υπόθεση, παιδιά. Έχουμε κάνει ολόκληρη μελέτη για το πώς θα μπουν οι οδηγοί πάνω στο καλάμι, τι οδηγούς θα χρησιμοποιήσουμε. Αλλάξαμε το σετάρισμα του καλαμιού. Δεν το κρατήσαμε όπως το είχε η Palms. Δεν θα πω αν το βελτιώσαμε ή δεν το βελτιώσαμε, προς Θεού. Απλά, μάλλον το βελτιώσαμε αναγκαστικά, πρέπει να το πω, γιατί για να το έκανα αυτό σημαίνει ότι κάτι, ας πούμε, ήθελα να αλλάξω. Αλλά όχι ότι το στήσιμο που είχε το καλάμι ήταν κακό. Αυτό που κάναμε εμείς είναι ότι το φέραμε πιο κοντά στο μηχανάκι, στο νήμα και στο πώς θέλει να το χρησιμοποιήσει ο Αλέξανδρος. Γιατί έχουμε όλα τα δεδομένα. Αυτό είναι και το custom. Όταν έχεις να στήσεις ένα καλάμι για έναν άνθρωπο, μπορεί να είναι μοναδικό το αντικείμενο και να είναι στημένο σύμφωνα με παραμέτρους που μια εταιρεία, όταν βγάζει ένα προϊόν μαζικά, δεν μπορεί να τους λάβει υπόψη. Οπότε είναι πολύ μεγάλη αξία του custom σε όποιον θέλει να έχει ένα εργαλείο, ας πούμε, μοναδικό ή για κάποια χρήση πολύ εξειδικευμένη. Ξέρετε, το custom δεν είναι βαψίματα και ντύματα πάνω στα καλάμια. Αυτό είναι το δευτερεύον κομμάτι. Το πρωτεύον κομμάτι του custom είναι καλάμι με βάση τη χρήση που θέλει να κάνει ο κάτοχος και με τον τρόπο που θέλει να κάνει αυτή τη χρήση. Εντάξει, για να ξέρουμε τι λέμε. Οπότε, παιδιά, αυτό είναι το custom. Τα βαψίματα και όλα αυτά που βλέπετε πολλές φορές είναι ένας τρόπος για να αναδειχθεί το προϊόν, για να γίνει ακόμα πιο μοναδικό, αφού κάνουμε την καστομιά, γιατί να μην το βάψουμε, να μην πάρει ένα χαρακτήρα, ας πούμε, κτλ. Κατά τα άλλα, δεν είναι αυτό το ζουμί. Βρε, καλώς. Έλα Γιώργο, πώς σε βολεύει, πλάγια? Έτσι, πλάγια. Τι γίνεται? Πλάγια, ωραία. Απλά θα πρέπει να το κρατάω, δεν έχω κάπου να το στηρίξω. Δεν πειράζει. Κάτσε να βολέψω κάπου και εμένα εδώ. Ρε, τον Άλεξ. Λοιπόν, σε καλωσορίζουμε σε αυτό το βίντεο από τη Λίμνο, ρε φίλε. Ναι, είμαι Λίμνο, έχουμε έρθει εδώ για την εκδρομή. Έχουμε φάει μια φόλα σήμερα. Καλά, δεν πειράζει, το πρόγραμμα είναι και οι φόλες. Πώς είστε, καλά είστε, περνάτε καλά? Μια χαρά είμαστε, πολύ όμορφα περνάμε. Τώρα τα ψάρια, εντάξει, τώρα. Κοίτα εδώ με ποιον είμαι. Αυτό ήθελα να σου πω. Το δούλεψες?
Με αυτό Το είσαι δούλεψα, όλη το μέρα? έχω δουλέψει και στη Λέσβο κιόλας. Έχει βγάλει ήδη τα ψαράκια του. Πώς σου φάνηκε? Δεν μπορούμε να το κρύψουμε, όπως και να έχει, και το Palms από μόνο του ήταν ένα πάρα πολύ καλό καλάμι με πολύ δύναμη. Το έχω πει κι εγώ. Αυτό που δεν με βόλευε καθόλου εμένα ήταν η λαβή που είχε το Palms. Ειδικά στα πολύ ωραία ψαρέματα, πιανότανε το χέρι μου εδώ και μου άφηνε σημάδια. Μια φορά είχε μελανιάσει κιόλας προς το καρπό κοντά από τη βάση της Skeleton και αυτό έπρεπε να τα αλλάξουμε. Αυτό ήταν ο κύριος λόγος κιόλας που στο έστειλα, πέρα από το ότι είχε παλιώσει όσο να είναι, Οκ. Ναι, είχε παλιώσει. Η αλήθεια είναι ότι τα σημάδια χρήστη. Οι οδηγοί ήθελαν άλλαγμα σίγουρα. Το άφησα πάνω σου. Και όχι απλά άλλαξες τους οδηγούς, άλλαξες και θέσεις τους οδηγούς. Άλλαξα όλο το καλάμι. Αυτό το είπα και στην αρχή στο βίντεο. Γιατί ήθελα να το φέρω πιο κοντά στα μέτρα και τα σταθμάτα δικά μας, στα νήματα, στα μηχανάκια, επειδή ξέρω τους παράγοντες. Κατάλαβες, αυτό που σχολίασα είναι ότι μια εταιρεία που στείνει τώρα καλάμια για όλους έχει να λάβει άλλους παράγοντες υπόψη από ότι εγώ που ξέρω τον Αλέξανδρο και έχουμε συζητήσει με τι θα το σετάρεις και πώς θα βάλεις πάνω. Και το δεύτερο που θέλω να πω είναι ότι και εγώ θεωρώ ότι λαβεί την ξύλινη άβολη. Καταλαβαίνω το αισθητικό, το κομμάτι ότι είναι πάρα πολύ ωραία, αλλά η αλήθεια είναι ότι και εμένα κάπως με ενοχλούσε και ήθελα ένα στήσιμο που θα μπορούσε να διαχειριστεί καλύτερα τη δύναμη που έχει ο κορμός, γιατί είναι πάρα πολύ δυνατός κορμός παρά την ευαισθησία του. Έχει όντως πολύ δύναμη ο κορμός και νομίζω φαίνεται και σε ένα από τα ψάρια. Πέρα από αυτό, εγώ πάντα με αυτό το καλάμι πέταγα και πολύ περισσότερο από 7 γραμμάρια. Το σηκώνει αυτό το καλάμι. Και τώρα με τις αλλαγές που έκανες, και σίγουρα έχεις βάλει και έναν παραπάνω οδηγό, αν δεν κάνω λάθος. Έχω βάλει, ναι. Έτσι έχει βελτιωθεί και η βολή, όχι δραματικά αλλά αισθητά, και έχει βελτιωθεί πάρα πολύ η αίσθηση, ειδικά στα πιο χαμηλά γραμμάρια. Δηλαδή νιώθω άνετα να πετάξω και ένα τρίγραμμο τεχνητό. Είναι εντελώς διαφορετική η φιλοσοφία που έχω βάλει εγώ τους οδηγούς πάνω στο καλάμι από ό,τι ήταν πριν. Πριν είχε ένα κλασικό σετάρισμα με σταδιακή μείωση των οδηγών, ενώ εγώ έχω χρησιμοποιήσει αυτό το στήσιμο τέλος πάντων που χρησιμοποιούμε στα δικά μας τα καλάμια. Στο συγκεκριμένο έχω σχεδόν αντιγράψει τη γεωμετρία του Mojo, ας το πούμε, επειδή θεώρησα ότι είναι πάρα πολύ κοντά το καλάμι, παρότι το δίνει η Palms, ξέρω εγώ, Max το δικό της, εγώ το βρίσκω Max 12 τουλάχιστον, δεν το συζητάμε, και γι' αυτό το πήγα εκεί κοντά. Ωραία, ωραία. Χαίρομαι πάρα πολύ που τις είδες αυτές τις βελτιώσεις. Κάτι άλλο έτσι που αξίζει να αναφέρουμε σχετικά με την καστομιά και τη βελτίωση γενικότερα? Με τη χειρολαβή πίσω. Αυτό εδώ, κοίτα. Αυτό εδώ που μπορώ να κάνω, να πιάσω το χέρι μου, να είναι άνετο, να έχω το δάχτυλό μου εδώ πάνω στο μπλάνκ, δεν υπάρχει. Και κενό να μου το έχεις εδώ, που μου έχεις βάλει ένα ωραίο καρμπονάκι. Έτσι, δεν είναι το κάρμπον του... Ναι. του κορμού εδώ, είναι έξτρα. Έξτρα. Αυτό ήθελα να ενισχύσω τη δύναμη πίσω στον κορμό. Αυτό ήθελα να καταφέρω. Να μπορέσω να τη βγάλει, γιατί πριν με το split που ήταν στημένο το καλάμι, λύγιζε ο κορμός πίσω και δεν μπορούσε να το... Τέλος πάντων, τώρα δεν ξέρω, καταλαβαίνεις τι σου λέω, απλά δεν θέλω να το εμβαθύνω. Κοίτα, το μεγάλο και αυτό που σου είπα ότι είχα ανάγκη και χρειαζόμουν ήταν η βάση μηχανισμού. Ναι, okay. Και πραγματικά τώρα το ψαρεύω όλη μέρα. Σήμερα έχουμε ξεκινήσει, ψαρεύουμε από τις... Εγώ με τον Νικολάη ξεκινήσαμε από τις 6 και 4 και τώρα είναι 5 και ψαρεύω ακόμα. Τέλεια. Είναι πολύ πιο ξεκούραστο στο χέρι μου το καλάμι, και το δεύτερο πιο σημαντικό είναι η αίσθηση. Ήταν ήδη πολύ καλό καλάμι, έχει γίνει ακόμα καλύτερο.
Αυτό τα λέει όλα. Ναι, ήταν όντως πολύ καλό καλάμι. Θα μας συγχωρέσουν για το κακό σήμα, αλλά είπα και πριν ότι είσαι σε επικίνδυνες αποστολές. Ακούγεσαι πάρα πολύ καλά, αλλά φαίνεσαι έτσι λίγο με τετραγωνάκια και πάλι καλά δηλαδή. Ναι, είμαι και τώρα πιάνω μία μπάρα. Τέλεια. Πιάνω μία μπάρα, δεν μπορώ να βρω κάτι καλύτερο εδώ πέρα. Τέλεια, τέλεια, τέλεια. Δεν πειράζει. Προτιμούσα να έχουμε αυτό το live έτσι από εδώ παρά να το κάνουμε, ξέρεις, από το σπίτι. Ήταν πιο ωραία. Να δώσεις πολλά φιλιά σε όλα τα παιδιά. Θα δώσω χαιρετίσματα σε όλους. Να προσέχετε. Και να μην Πάω φάτε να πολλά τους ψάρια. προλάβω. Μην φάτε πολλά ψάρια. Κάτσε να τα πιάσουμε πρώτα. Καλά, καλά. Λοιπόν, πάω να τους προλάβω κι εγώ, γιατί έκατσα λίγο πίσω. Έγινε, άντε, τρέχα, ήρεμα, Και θα προσοχή. μιλήσουμε. Προσοχή στα βράχια. Προσέχουμε και να προσέχετε κι εσείς, παιδιά. Άντε, γεια σας, γεια σας. Τυρίκο! Σαργός πρέπει να είναι, το πατζάω. Ένας σαργός από ό,τι βλέπω. Αχ, Ντούνι, πρόσεχε. Σαργός είναι. Κάθεται απαθίζω. Εγώ ήφερα την κατάσταση. Ωρε Ντούνα ρε. Ωρε Ντούνα ρε. Ναι ρε φίλε. Ωραίο ψάρι. Μπράβο Ντούνι. Πρώτη σαργουδάρα, πρόσεχε λίγο το χέρι σου. Άσε με να το... Σε βοηθήσω λίγο το πάνω του. Έλα μάνα. Ω φίλε. Πρώτη σαργουδάρα. Σαργουδάρα, βατζάω. Μπράβο Ντούνι, ωραίο ψάρι. Για πες. Τουιτσάκια. Twitch έκανε ρε, ο Ντούνις ρε. Ανάμεσα από τα βράχια. Και αρκετές βολές μετά, Ντούνι. Όχι, στη δεύτερη. Δεύτερα, γιατί σε είδα ότι δεν κινούσουν. Ωραίο, σαργουδάρα, Ντούνα ρε. Μία αναπροσαρμογή είναι fishing, ναι. Το Palms, το 69. Το αλλάξατε τα φώτα, καινούργιες βάσεις. Όλα έτσι ώστε να έρθει στα μέτρα μου. Γεια σου ρε Γιώργη Καλαγάνη και Αποστόλη.
Όχι! Ναι, ξεψάρισε εδώ μέσα, αφού το έβγαλα πάνω στο βράχο. Σαργός μεγάλος. Κοίτα, και εδώ στάνταρ τραγούδαγα το Diggy Diggy Hole. Ακολούθησε ένας όχι πολύ μεγάλος. Όχι! Ήτανε μεγάλο ψάρι. Μη ρίξεις. Μη ρίξεις, Τυρίκο. Μη τρίψεις. Τρίβει. Τρίβει. Τυρίκο έχει πάρα πολλούς και είναι πολύ μεγάλη. Ανέβα ρίξε. Άτσε, ανέβα ρίξε. Έχει πάρα πολλούς και είναι μεγάλη. Έχει και μεγαλύτερες από αυτόν. Nice. Θα αφήσουμε για λίγο εδώ. Ωραίος. Μελανούρι. Ω, να το. Nice. Ωραίο σάτσι. Α, περκά. Τυρίκο ρε, είχε πάρα πολλούς και μεγάλους εδώ. Και μακριά έριξα. Να το.
Να σε πάρει με το LRF, να σε πάρει ο διάολος. Ας του λίγο ρε Ντούνι, ας του φρένα πολλά. Το είδα ρε, στο είπα. Ας το φρένα πολλά, δεν το φρένα. Ναι ρε Γιώργα ρε. Μ' ακολούθησε κι άλλο ψάρι, μικρότερο. Πήρα το μεγάλο. Εδώ είναι μπροστά μου ρε. Ντοστουμάκι. Να, Γιώργο, πίσω του, ρίξε. Εγώ θα βοηθήσω σε να ρίξει εσύ αυτή, βάση, ρίξε εσύ. Είναι δύο ίδια. Το έχει καταπιεί ρε πούστε μου. Περίμενε Γιώργο, άστο μου. Άστο μου λίγο. Το άλλο είναι πίσω του και απλά κάθεται ρε. Oh, fuck. Έχουμε θέμα εδώ. Ναι, Γιώργο, άσε με λίγο, δεν βλέπω το ψάρι από εδώ που είσαι. Κι άλλο λαβράκι, ήρθε και τρίτο. Δεν γίνεται, το έχει καταπιεί, το έχει πάει βράχια. Οπότε μήπως να... Μην μπαίνεις μέσα, είναι σημασία. Τρομάζει πιο πολύ ρε. Έλα έξω. Όχι. Εντάξει, δεν πειράζει, είναι ωριακά. Είναι υπομονή που δεν είχε ο Ντούνης. Ναι. Όχι ρε, πείτε καμιά. Έλα, εντάξει. Ξεμπλέχτηκε το παράμαλο τουλάχιστον από γύρω του τώρα. Μα... είναι γύρω το λαβράκι. Ναι, εντωμεταξύ χτύπησε το μεγαλύτερο από τα τρία, έτσι. Ναι. Τώρα έχει μπερδευτεί, έχει γίνει... Όχι, δεν έχει μπερδευτεί, είναι κομπλέ τώρα. Δώσ' το λίγο παραπάνω στον, δεν ξέρω τι θέλει. Μην με ακούσεις. Έλα πίσω. Έλα πίσω, μόνο δεν μπορώ να βοηθήσω. Περίμενε. Τα κυματάκια με βοηθάνε πάρα πολύ. Το ντοστουμάκι, φίλε, ανάμεσα στα δύο ντόστουμ. Έχει μπερδευτεί πάλι. Κοίτα ρε, τα άλλα από... Ναι, απλά κάθονται, ξέρω εγώ εκεί.
το κυματάκι να φιλοστήσει. Τι όμορφο ρε φίλε. Εν τω μεταξύ βγάζει αίμα από τα βράχια έτσι. Γιώργο με ενοχλείς εκεί που είσαι. Έχει πιαστεί από τα assist έτσι. Να σου πω, μπες μέσα. Δεν μπορώ να Ωραία, πάρ' το καλάμι. Φέρ' το grip. Φεύγει πάλι μέσα και είναι μπερδεμένο, Ντούνι. Περίμενε. Δεν μπορεί, μου φεύγει, παιδιά. Ντούνι μου φεύγει. Άστο να το πάρει, δεν θα πάει πολύ μακριά. Ο άλλος μπήκε μέχρι μέσα, δεν νοιάζει. Σε φοβάται, Ντούνι. Ναι. Να με φοβηθεί από την άλλη. Λύσε λίγο φρένα. Μη μου ακουμπήσει παράμαλο, Ντούνι. Μες στα πόδια του πάει τώρα, ρε. Μην ακουμπάς παράμαλο, Ντούνι μου, μπράβο. Μπράβο, Γεω, μπράβο. Μες στα πόδια του πάει τώρα, ρε. Μην ακουμπάς παράμαλο, Ντούνι μου, μπράβο. Μπράβο, Γεω, μπράβο. Σε φέρνω και εσένα μαζί. Μπράβο, ρε, Ντούνι! Έλα, καλώς, έλα. Ωραία, φίλε! Βγες γραμμό του έξω. Μπράβο, Ντούνι! Κοίτα το στουμάκι με assist. Χριστούλη μου! Το ψάρι είναι πεντάρι. Ναι. Πω. Μου φαινόταν μικρότερο να σου πω την αλήθεια. Μπράβο, Ντούνα, ρε. Καταπληκτικό. Ντούνα, ρε. Καταπληκτικό. Μπράβο. Κοίτα το. Το στουμάκι. Εντάξει. Απίθανο. Τρέμουν τα χεράκια σου λίγο, Το παράμαλο, κάτσε να δω. Άθικτο το παράμαλο, 22 φίλε, ναι. Τέλειο, δεν έχει πιαστεί πουθενά. Μπράβο, Ντούνι. Μπράβο, φίλε. Ντούνι. Καταπληκτικό ψάρι. Πολύ ωραίο λαβράκι. Δώσ' του μίνι, έτσι. Δώσ' του μίνι. Με assist, Ντούνι. Ναι. Διπλό πίσω. Εδώ μπροστά 0,22 παράμαλο και 0,4. Σήκωσε λίγο το δεύτερο. 5 σίγουρα, έτσι. Ναι, λοιπόν, πάμε για release.